Νίκος Καπούλας. Βρισκόμαστε στις άπες του Δήμου Μαρονίας Σαπών, στην περιοχή της Ροδόπης. Βρισκόμαστε στο αγρόκτημα το δικό μου, το οποίο λειτουργεί εδώ και τα τελευταία 20 χρόνια. Ασχολούμαστε κυρίως με την λαχανοκομεία και το κλάδο της βιολογικής λαχανοκομείας. Απλά είναι μια κλίση που είχα από μικρός, ότι μου άρεσε να ασχολούμαι με τη γη. Είναι ένα θαυμάσιο για μένα λειτουργήμα, γιατί μπορείς και έχεις επαφή με το χώμα, με τη δημιουργία, με τη βλάστηση, με τη φύση, και αυτό είναι που δίνει ζωή στον άνθρωπο. Είναι μια καθαρά οικογενειακή υπόθεση. Ασχολούμαστε όλοι, εδώ που βλέπετε είναι τα σπίτια τα δικά μου, του αδερφού μου, δηλαδή όλοι οικογενειακώς απασχολούμαστε σε αυτή την δραστηριότητα μέσα. Εγώ τυχάνω είμαι και γεωπόνος, που σημαίνει είμαι λίγο πιο κοντά στο αντικείμενο, και προσπάθησα λίγο και αυτές τις γνώσεις που είχα τις γεωπονικές να τις αξιοποιήσω και να τις διαπιστώσω μέσα στον αγρό. Να πούμε ότι είναι καλλιέργεια υποκάλυψη, που σημαίνει θερμοκήπια, και εφαρμόζουμε και θέρμανση σε πρώιμες καλλιέργειες, όπως και ψήξη κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, που έχουμε και ακραίες θερμοκρασίες, ζέστης και δύσκολες συνθήκες. Μετά από έρευνα από πολλά ακούσματα που είχα σχετικά με τις επιβαρύνσεις που υπάρχουν στις καλλιέργειες και στα προϊόντα μέσα, όσον αφορά τα χημικά που χρησιμοποιούνται στην αλόγιστη χρήση, και επειδή ήθελα να είμαι περισσότερο στη φύση όσον αφορά στη μέθοδο καλλιέργειας, αποφάσισα να ασχοληθώ με τη βιολογική καλλιέργεια, που σημαίνει ήθελα να δω φυσικά πώς θα μπορούσαμε να επέμβουμε στον αγρό μέσα με φυσικές μεθόδους, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Αυτό είναι μια πολυετής δραστηριότητα, η οποία βέβαια έφερε αποτέλεσμα, γιατί η καρπή είναι ποιοτικότερη, και μετά και τα υπολείμματα και ο χώρος που γίνεται η καλλιέργεια έχει λιγότερη επιβάρυνση. Παράγουμε φυτά υποκάλυψη, που είναι αυτές οι καλλιέργειες ανοιξιάτικες, κυρίως ντομάτα, πιπεριά κέρατο, πιπεριά φλάσκα, μελιτζάνα, φλωρίνης, πιπεριά φλωρίνης, ντομάτες είπαμε, καθώς επίσης και από χειμερινά κυπευτικά παράγουμε μαρούλια και σπανάκι, κυρίως αυτά. Σπανιότερα βάζουμε λαχανοειδή, λάχανα και μπρόκολα κτλ. Πολύ σπάνια αυτό. Ο χώρος αυτός είναι το χώρος ο οποίος έχω μεγαλώσει, έχω γεννηθεί. Το σπίτι μου είναι δίπλα, το οποίο είναι το πατρικό μου. Είναι ο χώρος δηλαδή αυτός ο οποίος έχουμε αναπτύξει, και βρισκόμαστε πλέον εδώ και προσπαθούμε να δέσουμε την επιστήμη με τον τόπο σου, με αυτό προσπαθούμε. Η εδάφη μας δεν είναι πλούσια, απλά με παρεμβάσεις φτάσαμε για να έχουμε τις συγκεκριμένες καλλιέργειες, γιατί έπρεπε να βελτιώσουμε λίγο το έδαφος κάτω, προκειμένου για να μπορεί να είναι κατάλληλο για να γίνουν καλλιέργειες. Που σημαίνει ότι ο τόπος έχει δυνατότητες. Αυτό είναι και αυτό ένα αποτέλεσμα μετά από τόσα χρόνια, από 20 χρόνια, ότι ο τόπος μπορεί να δώσει πολλά καλά στοιχεία, αν και είναι φτωχό το μέρος, είπαμε, ως προς την κατάσταση. Το κλίμα εδώ σε εμάς δεν έχουμε και πάρα πολύ δύσκολους χειμώνες, απλά έχουμε κάποια έκτακτα καιρικά φαινόμενα τα τελευταία χρόνια, τα οποία τα έχουν καταμετρήσει και με τα όργανα, με το μετεωρολογικό σταθμό που έχουμε, δηλαδή είναι κάποιες απότομες καταστάσεις, απότομα αλλαγή του καιρού με έντονη βροχόπτωση, με υψηλή βροχόπτωση, και έχουμε και κάποιους καύσονες, θα έλεγα, το καλοκαίρι, που έχουμε φτάσει και μέχρι τους 42-43 βαθμούς. Έχουμε κάποιες διακυμάνσεις στη θερμοκρασία, οι οποίες επηρεάζουν τις καλλιέργειες. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε κάποιες πτώσεις απότομες, δηλαδή σήμερα για παράδειγμα είχε 17 βαθμούς, έχουμε το πρωί 15 βαθμούς είχε προχθές, που έχουμε και μήνας Ιούλιος, έτσι. Αυτό το πράγμα οπωσδήποτε και έχει κάποια επίδραση και στα φυτά. Κάτι συμβαίνει στο κλίμα, το οποίο βέβαια εμείς το αντιλαμβανόμαστε όταν έχουμε αυτά τα ακραία φαινόμενα μέσα, τα οποία βέβαια τα καταγράφουμε και τα ξέρουμε από το σταθμό που διαθέτουμε στο χώρο μας μέσα. Όταν δεν υπάρχει μια συνεχόμενη θερμοκρασία, μια συνεχόμενη κατάσταση, που σημαίνει υγρασία σταθερή, η οποία δεν μεταβάλλεται απότομα, και τα φυτά πρέπει να είναι ζωντανοί οργανισμοί και πρέπει να αντιδράσουν σε αυτή τη νέα κατάσταση, που σημαίνει αλλάζει η πορεία τους, που σημαίνει η παραγωγή μειώνεται και δημιουργούνται προβλήματα. Όταν σε χώρο κλειστό, δηλαδή σε θερμοκήπιο, δημιουργείς περιβάλλον
ψήξεις μέσα, που ουσιαστικά δημιουργήσει μια κατάσταση ισορροπίας στα φυτά μέσα. Έχουν δηλαδή όλη την ημέρα τους μια ισορροπία και δεν έχουν καμία σχέση με το εξωτερικό περιβάλλον. Και έτσι αυτό είναι το αποτέλεσμα που δίνει και που ισορροπεί την κατάσταση όσον αφορά τα ακραία φαινόμενα που συμβαίνουν μέσα. Αν έχεις απόδειξη που σημαίνει το φυτό παράγει συνέχεια και δεν στρεσάρεται, δεν έχουν μαραθεί τα φύλλα κτλ. Που σημαίνει το φυτό είναι σε κανονική κατάσταση, αλλά λοιπόν δεν επηρεάζεται από το εξωτερικό περιβάλλον, το οποίο έχει διακυμάνσεις. Συνεισφέρει στο περιβάλλον. Το θέμα είναι το εξής όμως: έχει υψηλό κόστος ως την εγκατάσταση. Πάντα όταν επιχειρεί ο άνθρωπος, κάνει μια επιχείρηση, πρέπει να λαμβάνει υπόψη και την εγκαταστάση και τα ποσά που χρειάζεται. Δηλαδή είναι μια επιχειρηματική δραστηριότητα. Πέραν του ότι είναι μια καλλιέργεια, θα έλεγα όχι. Σας είπα, είναι θέμα κόστους καθαρά. Αν είναι κάτι που θα βοηθήσει να κατεβάσει το κόστος της παραγωγής, που σημαίνει να δημιουργήσει προϊόντα που θα είναι προσιτά στους καταναλωτές, όπως είπα. Η δυσκολία είναι να μπορέσουμε, και νομίζω αυτό γίνεται, να αποθηκεύσουμε κάπως την ενέργεια. Αυτό το πράγμα, αν μπορούμε δηλαδή την ηλιακή ενέργεια να την αποθηκεύσουμε με κάποιους ηλιακούς συλλέκτες, θα μπορούσε να μειωθεί δραστικά το κόστος παραγωγής, που αυτό μιλάμε για πάντα. Δηλαδή, όταν μειώσει το κόστος παραγωγής, αυτό θα είναι προς υποφέλεια του καταναλωτή, γιατί θα παίρνει και προϊόντα που θα είναι φθηνότερα. Προσωπικά δεν έχω δεχτεί εκπαίδευση, απλώς από έρευνα, επειδή ερευνώ, θέλω να νομίζω ότι ερευνώ διάφορα πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να με βοηθήσουν στην καλλιέργεια, αν και τώρα συμμετέχω σε μια εκπαίδευση των Γεωργικών Συμβούλων, στο οποίο τώρα πρέπει να εκπαιδευτούμε για την κλιματική αλλαγή. Δεν ξέρω όμως αν υπάρχει το αντίστοιχο αντικείμενο μέσα που θα μπορούσαμε να μάθω κάποια πράγματα. Δεν έχουμε δικαίωμα να καταστρέφουμε το περιβάλλον μας. Που σημαίνει δεν πρέπει να κάνουμε αλόγια στη χρήση φυτοφαρμάκων, λιπασμάτων κτλ. Δεν σημαίνει ότι κάτι παραπάνω που βάζουμε είτε σαν φυτοφάρμακα είτε κάτι σε λιπάσματα το κερδίζουμε περισσότερο. Ό,τι έχει βγει σε συσκευάσματα, υπάρχουν οδηγίες και πρέπει να τηρούμε τις οδηγίες, να κάνουμε τις αναλύσεις των εδαφών μας, να κάνουμε φιλοδιαγνωστική, ένα πολύ καλό κομμάτι όσον αφορά να δούμε τι απαιτήσεις έχει το φυτό στην διάρκεια της καλλιέργειας μέσα. Αν δεν οργανωθεί το θέμα της διάθεσης, το να μπορούν οι μικροκαλλιεργητές να έχουν πρόσβαση στην αγορά για να πουλούν τα προϊόντα απευθείας στον καταναλωτή μέσα, δεν μπορεί να επιβιώσουν οι μικρές επιχειρήσεις μέσα.